Τα σούπερνόβα είναι απαραίτητα στο σύμπαν και αποτελούν πηγές των στοιχείων που είναι βαρύτερα από τον σίδηρο. Αυτό το υλικό απορρίπτεται στο διάστημα και ένα μέρος του πέφτει στη γη σαν βροχή. Το σούπερνόβα είναι μια ισχυρή έκρηξη που συμβαίνει στα τελευταία στάδια εξέλιξης ενός τεράστιου αστεριού ή όταν ένα μικρότερο αστέρι υπόκειται σε φυσική σύνδεξη. Τα σούπερνόβα είναι οι μεγαλύτερες εκρήξεις που γίνονται στο διάστημα. Σε έναν γαλαξία σαν το δικό μας, ένα σούπερνόβα εμφανίζεται περίπου κάθε 50 χρόνια. Υπάρχουν δύο κύριοι τύποι σούπερνόβα, ο τύπος 1 και ο τύπος 2, που ταξινομούνται ανάλογα με τον τρόπο με τον οποίο εκρήγνεται. Τα αστέρια που τελειώνουν τη ζωή τους ως σούπερνόβα τύπου 2 είναι υπερμεγέθη, συνήθως με μάζα 8 έως 15 φορές μεγαλύτερη από τον ήλιο. Τα αστέρια έχουν έναν κύκλο ζωής από τη γέννησή τους έως το θάνατό τους, που περνάει από διάφορα στάδια και διαρκεί δισεκατομμύρια χρόνια. Προτού γίνουν σουπερνόβα και πεθάνουν, τα αστέρια περνούν από άλλα στάδια. Η ζωή ενός αστεριού ξεκινά από ένα νεφέλωμα, ένα σύνολο σκόνης και αέριων υλικών που περιλαμβάνουν υδρογόνο και ήλιο. Το επόμενο στάδιο είναι το πρωτοάστρο και εδώ το αέριο και το υλικό σκόνης που υπάρχουν στο νεφέλωμα συστέλλονται περαιτέρω. Τα αστέρια συνήθως περνούν το μεγαλύτερο ποσοστό του κύκλου ζωής τους στο στάδιο main sequence. Αστέρια παρόμοιου μεγέθους με τον ήλιο ή μικρότερα μπορεί να εξελιχθούν σε κόκκινους γίγαντες, οι οποίοι τελικά γίνονται ασταθείς και συνεχίζουν να διαστέλλονται. Τελικά, τα εξωτερικά στρώματα πετούν μακριά, δημιουργώντας ένα διαστελόμενο σύννεφο σκόνης και αερίου. Τα εξωτερικά στρώματα έχουν τη μορφή αερίου και σκόνης που περιβάλλει τον βαρύ πυκνό πυρήνα, που είναι γνωστός ως λευκός νάνος. Τα αστέρια που έχουν μάζα μεγαλύτερη από 8 φορές τη μάζα του ήλιου θα ακολουθήσουν διαφορετική διαδρομή. Όταν τελειώσει το καύσιμο υδρογόνου στον πυρήνα τους, θα εξακολουθούν να έχουν αρκετή μάζα και πίεση για τη σύνδεξη ηλίου. Ένα αστέρι main sequence, λίγο μεγαλύτερο από τη μάζα του ήλιου, θα αρχίσει να συνδίκει ήλιο με άνθρακα, όπως συμβαίνει με τα αστέρια μικρότερης μάζας. Αλλά όταν ο πυρήνας ξεμείνει από ήλιο, συρρικνώνεται, θερμαίνεται και αρχίζει να μετατρέπει τον άνθρακά του πρώτα σε νέον και μετά σε οξυγόνο, πυρίτιο και σίδηρο. Ο πυρήνας στη συνέχεια καταρρέει και επιστρέφει γρήγορα πίσω στο αρχικό του μέγεθος, δημιουργώντας ένα οστικό κύμα που οδηγεί σε μια σουπερνόβα. Ο πυρήνας που απομένει σχηματίζει ένα αστέρι νετρονίο. Τα σουπερνόβα εξαφανίζονται τελικά, αλλά αφήνουν μια εξαιρετική επίδραση στο σύμπαν. Καθώς συμβαίνει μια έκρηξη σουπερνόβα, βασικά στοιχεία όπως ο σίδηρος, το κάλιο, το νέο και άλλα απελευθερώνονται στο διάστημα και τελικά συμπυκνώνονται για να σχηματίσουν νέα αστέρια, ξεκινώντας τον κύκλο ξανά. Μερικά από τα στοιχεία που απελευθερώνονται θα σχηματίσουν επίσης πλανήτες όπως η Γη.